Γεια σας και καλώς ήρθατε σε αυτό το Energy Love 2 Baby κανάλι μας. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να είστε όλοι υγιείς πάνω απ' όλα. Τι κάνετε, πώς είστε. Μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή σε αυτό το κανάλι, να πατάτε το καμπανάκι, να σας έρχονται οι ενημερώσεις και μην ξεχνάτε ότι όποιος θέλει να με βρει για τα προσωπικά του θα με βρει στο 690-781-42. Τι κάνετε ρε παιδιά, τι νέα. Χάζευα, τώρα εγώ θέλω να το μοιραστώ αυτό. Χάζευα εκεί στο TikTok, να περάσει η ώρα. Πέφτω πάνω σε readers διάφορους. Έπεσα πάνω σε μία reader. Έχει και TikTok, έχει και YouTube. Δεν ξέρω, εκεί στο TikTok κάπως, επειδή είναι λίγο ανεξέλεκτο και είναι λίγο, τώρα συγγνώμη, είναι λίγο μπουρδελάκι. Ό,τι να είναι λέτε κι εσείς και οι συντονιστές σας, είναι όλοι ειδικοί, όλοι τα ξέρουν όλα. Δεν ξέρω τι γίνεται ρε παιδάκι μου. Δηλαδή τώρα η συγκεκριμένη έλεγε τώρα για τον ανάδρομο, είχε άποψη τρομερή και οι συντονιστές της. Δεν φτάνει που κάνει manifest, τα κάνει όλα, κάνει manifest, λένε αστρολογία, λένε χαρτιά που και αυτά δεν τα λέει καλά, κάνει μαγιολί και κρυφά που δήθεν το παίζει θεούσα και λέει κιόλας μα δεν είναι το επάγγελμά μου η αστρολογία γιατί δεν την καταλαβαίνω. Δεν πειράζει, άσε και τίποτα για τους υπόλοιπους, τα κάνεις μισά και κρυφά όλα. Άσε να κάνει και κανένας άνθρωπος τίποτα άλλο, γλυκούλα μου. Ναι, εν τω μεταξύ και πολύ μόρφωση, έτσι λέει, εγώ θα ήθελα να, δεν μπορώ, να βλέπω τους χάρτες για να βλέπω τι θα γίνει, πώς το είπε έτσι, πολύ ωραία, περίμενε. Τι φέρνει ας πούμε αυτή η περίοδο, τι φέρνει η άλλη περίοδο, αυτό. Κατά τα άλλα περηφανεύεται ότι κάνει μια συγκεκριμένη δουλειά και με αυτά τα ελληνικά πραγματικά ας λυπηθούμε που κάνει αυτή τη δουλειά και που έτσι είναι αυτό το κράτος. Τέλος πάντων. Καλά περνάτε, καλά πιστεύετε όλο τον κόσμο, μην τα ανακατεύετε όλα μαζί ρε παιδάκι μου. Τώρα θα μου πεις τι σε νοιάζει. Ξέρω εγώ, βαριέμαι και τη βλακεία. Θα ανακατεύετε όλα μαζί. Ξέρετε αστρολογία, ξέρετε manifest, ξέρετε life coach, ξέρετε χαρτιά μαγικά που τα κάνετε κρυφά. Μου χρήτσες εσείς και οι ομάδες σας, μην τις αναφέρουμε πάλι. Όλα μαζί ρε παιδάκι μου. Δεν υπάρχει κάτι που να τα κάνεις όλα μαζί και να πηγαίνει καλά. Ακόμα και σε ένα μαγαζί να πας να φας, αν ένα μαγαζί έχει και ψαρικά και κρέατα, δεν θα φας καλά, να το ξέρεις αυτό. Πρέπει να έχει κάτι από τα δύο. Όταν τα έχει όλα ανακατεμένα, θα φας κατά. Στο λέω. Τέλος πάντων, μπας και ακούσετε ποτέ, σιγά μην ακούσετε, πάμε να κάνουμε το άνοιγμά μας εμείς, να κάνουμε το άνοιγμα της επιθυμίας. Εσείς θα βάλετε μία επιθυμία στο μυαλό σας. Okay. Και εγώ θα προσπαθήσω να σας απαντήσω, να δούμε τι γίνεται γι' αυτό. Λοιπόν, κόβω για τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου, όσα είναι τέλος πάντων τα αγόρια, για να δούμε τι θα δούμε. Ελπίζω να βλέπεις. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι η επιθυμία, αν την καταλάβω, για όλους, για όσους, τέλος πάντων, και το αποτέλεσμα. Για να δούμε την επιθυμία. Η επιθυμία σου είναι ένας κύριος άντρας, ο οποίος είναι δυναμικός, μπορεί να έχετε και κοινό επαγγελματικό περιβάλλον. Στα μάτια σου τέλος πάντων ήταν σταθερός αρχικά ή είναι ακόμα σταθερός. Γενικά έχει δηλαδή καλά στοιχεία, είχε τέλος πάντων καλά στοιχεία ή είχε στοιχεία που θεωρούσες εσύ ρε παιδί μου ότι θα μπορούσα να φέρω μια σταθερότητα στη ζωή σου. Σταθερότητα. Ναι. Και θα μπορούσε επίσης, εσύ είχες αυτή την ιδέα. Ο τύπος είναι όντως 6,
Είναι πάρα πολύ έξυπνος, είναι πάρα πολύ δυναμικός, επικοινωνιακός, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι είναι τόσο σταθερός όσο τον έχεις φανταστεί, έτσι, όσο έχεις εσύ δηλαδή την εντύπωση ότι είναι. Πάμε να δούμε τι έγινε στο παρελθόν. Περίεργες συμπεριφορές στο παρελθόν, εναλλαγές διαθέσεων γενικά, περίεργα πράγματα. Ένιωσες ότι αυτό είναι νέο ξεκίνημα, βέβαια, η αλήθεια είναι, αλλά εκεί που γινόταν ένα νέο ξεκίνημα καλό και πήγαινε τέλεια, ας πούμε, μπορεί να γινόταν και κάτι που σου έκανε λίγο εντύπωση και να έλεγες, ρε παιδί μου, τώρα τι συμβαίνει, τι είναι αυτό. κάτι παίζει εδώ, κάτι γίνεται. Για να δούμε τις προσδοκίες σου. Η αλήθεια είναι ότι έχεις χάσει λίγο την ελπίδα σου, γιατί με αυτή τη συμπεριφορά που έχει λέει αυτός, γιατί έχει μια συμπεριφορά λίγο πήγαινε έλα, λίγο ρε παιδί μου θέλω δεν θέλω, μπορώ δεν μπορώ, κάπως αλλάζει διαθέσεις αυτός ο χριστιανός, πολύ εύκολα, αλλάζει διαθέσεις συνέχεια. Μπορεί κάποιοι να έχετε χωρίσει κιόλας, να έχετε λίγο σπάσει, χωρίς να έχει γίνει όμως κάτι τόσο τρομερό προς το παρόν από ό,τι βλέπω και να τον περιμένετε, αλλά γενικά σαν να έχεις χάσει λίγο την ελπίδα σου. Και να λες τώρα αυτός, ας πούμε, μπορεί να γίνει λίγο φυσιολογικός, να σταματήσει να είναι λίγο νούμερο, λίγο παρτάκες, να συνοηθούμε, αν είστε μαζί. Από την άλλη, αν θέλεις επανασύνδεση, τις έχεις χάσει γιατί περιμένεις αυτό. Αλλά κάπως είναι σαν να λες, ρε παιδί μου, τι θα γίνει τώρα με αυτόν, αν είστε μαζί. Θα συνεννοηθούμε με τον άνθρωπο. Μπορεί να το έχεις επικοινωνήσει κιόλας, να του έχεις πει ότι, ρε παιδί μου, μην είσαι τόσο παρτάκες κι εσύ, λίγο να συνεννοηθούμε. Για να δούμε. Άμεσο μέλλον. Τι γινόταν στο κοντινό μέλλον. Όντως μπορεί να έχετε κοινά επαγγελματικά, γιατί εδώ βλέπω ότι υπάρχει περίπτωση να γνωριστήκατε σε επαγγελματικό περιβάλλον και κάπως αυτό να αναπτύχθηκε εκεί. Μπορεί και να συνεργάζεστε ωραία, δηλαδή να συνεργαστήκατε ωραία στη δουλειά και αυτό να ξεκίνησε από ένα θαυμασμό, αυτό να δημιούργησε τον έρωτα ή γενικώς να τον θαυμάζετε για κάτι που κάνει τότε, αν δεν είστε στο ίδιο περιβάλλον, κάτι που κάνει στα επαγγελματικά του, κάτι που θαυμάζετε γενικότερα πάνω του, κάτι που είναι καλός αυτός. Αλλά έτσι δείχνει, ρε παιδί μου, ότι ξεκίνησε με πολύ θαυμασμό αυτό. Για να δούμε τώρα τι βοήθεια μπορεί να λάβετε. Βοήθεια από τρίτα πρόσωπα, φίλους ή κάτι κρυφό, κάποιο πρόσωπο που ίσως δεν το ξέρετε ακόμα ή δεν ξέρετε ακόμα τι είδους βοήθεια για πολλούς. Αλλά υπάρχει περίπτωση από τρίτα πρόσωπα να λάβετε βοήθεια, μπορεί να είναι φίλοι, μπορεί να είναι κάτι άλλο, άτομα που θα προσπαθήσουν να σας βοηθήσουν, να προσέχετε όμως τι λέτε σε αυτά τα άτομα, να προσέχετε γενικότερα τα μυστικά σας, να τα προστατεύετε. Για να δούμε τώρα τι εμπόδια μπορεί να έχετε με αυτόν τον τύπο. Αυτό μόλις έσκασε στη ζωούλα μας. Λοιπόν, το εμπόδιο που μπορεί να έχετε με αυτόν τον τύπο είναι ότι υπάρχει περίπτωση πάρα πολλές από εσάς που σας πιάνει το υπόλοιπο άνοιγμα και κολλάει με εσάς και κολλάει και αυτό, να υπάρχει ένας άλλος κύριος στη ζωή σας. Να είστε παντρεμένες ή να έχετε κάποια σοβαρή σχέση. Αλλά εδώ υπάρχει ένας άλλος που θεωρείται εμπόδιο σε αυτήν την κατάσταση και το θεωρεί εμπόδιο και αυτός και το θεωρείτε λίγο κι εσείς γιατί ακόμα δεν έχετε αποφασίσει τι θα κάνετε. Ή μπορεί να είναι τέλος πάντων ένας πρώην σύζυγος που επηρεάζει την κατάσταση. Τι να σας πω κι εγώ. Το πιο πιθανό όμως είναι να υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή σας, κορίτσια μου, και να είναι σοβαρό πρόβλημα αυτό και εμπόδιο. Σαν να ξεκαθαρίζει λίγο. Για να δούμε τι δράσεις θα κάνει αυτός. Θα κινηθεί. Αυτός ο τύπος θα κινηθεί, είτε είναι μαζί σου είτε δεν είναι. Δηλαδή, αν δεν είναι και τον περιμένεις, να είσαι σίγουρο ότι έρχεται πολύ σύντομα. Εάν είναι μαζί σου και θέλεις να δεις κάποια διαφορά στη συμπεριφορά του, είναι σαν να κάτσει και αυτός να σου μιλήσει και να σου πει, ρε παιδί μου, ότι ξέρεις κάτι, εμένα μου φταίει αυτό, δεν βγάζω άκρη με αυτό, θέλω να γίνουν κάποια πράγματα. Να σου μιλήσει κι αυτός. Ή να βγάλετε άκρη γενικότερα με μια συζήτηση που θα κάνετε με αυτόν. Αλλά αν είστε σε σχέση και δεν έχετε χωρίσει, θα πρέπει να συζητήσετε πράγματα και θα βγάλετε όντως άκρη. Αν τον περιμένεις, θα έρθει. Να δούμε τώρα τι καθοδήγηση πρέπει να πάρουμε γι' αυτό. Λοιπόν, πρέπει λίγο, λέει και εσύ, να βάλεις το μυαλό σου σε μία σειρά. Πρέπει να καταλάβεις, λέει, τι θέλεις. Πρέπει να δεις τι πραγματικά σου λείπει, τι έχεις ανάγκη,
Τι ζητάς ρε παιδί μου και από τη ζωή σου και από αυτή τη σχέση. Τι θέλεις να γίνει τελικά για να βγάλουμε μια άκρη. Γιατί κάπως και εσύ έχεις λίγο μπερδεμένο μυαλό. Προφανώς για να υπάρχει και κάτι άλλο για τις περισσότερες, αλλά έχεις λίγο μπερδεμένο μυαλουδάκι. Πρέπει να δεις αν τον θες και αυτόν τον άνθρωπο, πώς τον θες, αν μπορείς και εσύ να κάνεις πράγματα ανάλογα για να είστε μαζί, για να βγάλουμε ένα αποτέλεσμα επιτέλους. Αυτό σου λέει, πρέπει να ψάξεις λίγο, να κάνεις την ενδοσκόπησή σου. Για να δούμε και το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα δεν είναι πολύ ευχάριστο, δηλαδή αν δεν αλλάξεις και εσύ πράγματα, αν δεν γίνουν δηλαδή αυτά που πρέπει να τακτοποιήσεις και να βάλεις σε σειρά και να καταλάβεις τι θες πραγματικά και να δεις πώς το θες και τι θες κλπ. Δεν θα πάει καλά αυτό, γιατί ακόμα και αν έχετε χωρίσει και τα βρείτε, πάλι θα έχετε τα ίδια προβλήματα, ή ακόμα και αν είστε μαζί στην καθημερινότητα, αν και εσύ δεν λύσεις κάποιες καταστάσεις, πάλι θα έχετε τα ίδια προβλήματα ρε φίλοι. Άρα, δεν θα βγάλουμε άκρη πολύ. Να κρατήσεις ζώδια της γης και του αέρα. Παρ' όλα αυτά, υπάρχει μια δυσκολία. Πρέπει και εσύ να αποφασίσεις. Λοιπόν, για να δούμε και ζωδιάκια. Τσίχαμα καρκίνος, Ιχθύς, Υδροχόος, Κρυός, Λέων και Δίδυμος. Οκ. Αυτά είχα να σου πω. Ελπίζω να σε βοήθησα, να κατάλαβες κάπως τι πρέπει να κάνεις. Μην ξεχνάς να κάνεις μια εγγραφή σε αυτό το κανάλι, να πατάς το καμπανάκι και μην ξεχνάς ότι για τα προσωπικά σου θα με βρεις στο Viber στο 690 781 42 και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά!